Καλησπέρα. Ονομάζομαι Γρηγόρης Γρηγοριάδης. Είμαι software architect στην Nightshore, εδώ με τα παιδιά. Και τον τελευταίο καιρό ασχολούμαι με microservices. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να σχεδιάσουμε event-based microservices και θα συγκρίνουμε και λίγο με μονολυθική αρχιτεκτονική, θα δούμε λίγο design, θα δούμε λίγο απ' όλα. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, να πούμε λίγο τι είναι τα microservices. Γνωρίζουμε όλοι πιθανότατα τη μονολυθική αρχιτεκτονική, όπου η εφαρμογή μας αποτελείται από διάφορα modules ανάλογα τη γλώσσα που γράφουμε και όταν τη στείνουμε, στείνεται σαν ένα process και τρέχει σαν μια διεργασία με όλη η εφαρμογή μαζί να επικοινωνεί, τα modules μεταξύ τους επικοινωνούν με function calls. Οπότε έχουμε call από κώδικα σε κώδικα μέσω functions. Στην microservice αρχιτεκτονική χωρίζουμε την εφαρμογή μας, όχι σε πολλά modules, αλλά σε πολλά μικρά services τα οποία επικοινωνούν μεταξύ τους μέσω κάποιου πρωτόκολλου διαδικτυακού. Δικτυακού πρωτόκολλου. Sorry, έχω ένα θέμα με τη μύτη και... Λοιπόν. Οπότε μέσω network protocol επικοινωνούν μεταξύ τους. Το κάθε service, τα microservices περιέχει ένα μικρό κομμάτι functionality της εφαρμογής μας. Δηλαδή, αν είχαμε παράδειγμα το Facebook, ένα service μπορεί να ήταν τα posts, ένα άλλο οι φίλοι κλπ. Τώρα. Στη μονολυθική αρχιτεκτονική είναι γενικά πιο εύκολο να ξεκινήσουμε με αυτήν, γιατί έχουμε function calls, οπότε είναι πιο εύκολο να γράψουμε τον κώδικά μας. Ενώ στα microservices έχουμε να σχεδιάσουμε πρωτόκολλα επικοινωνίας, API, ανάλογα με τι θα επικοινωνούν, κάποιο REST API με message queues. Είναι πιο εύκολο να το κάνουμε deploy, γιατί κάνουμε deploy θεωρητικά ένα executable, ένα jar file, ανάλογα σε τι γράφουμε, ή σε έναν web server, άμα είναι PHP. Και είναι πιο εύκολο να το τεστάρουμε, γιατί έχουμε ένα σύστημα που επικοινωνεί μέσω functions, οπότε τεστάρεται και πιο εύκολα. Δεν έχουμε να τεστάρουμε και τη δικτυακή επικοινωνία μεταξύ των services και το service αυτό καθεαυτό. Οπότε γενικά είναι πιο εύκολο στην ανάπτυξη. Στα microservices απ' την άλλη μας δίνουν ένα πολύ καλύτερο scalability, δηλαδή η εφαρμογή μας, προκειμένου να εξυπηρετήσει περισσότερο φόρτο, μπορούμε να στήσουμε το service πολλές φορές, έτσι ώστε να εξυπηρετήσει αυτό το φόρτο από τους πολλούς χρήστες που θα έχουμε. Στη μονολυθική μπορούμε να το κάνουμε αυτό, απλά είναι λιγότερο efficient, γιατί πρέπει να στήσουμε όλη την εφαρμογή μας. Πολλές φορές, ολόκληρη την εφαρμογή. Οπότε αν έχουμε μια μεγάλη εφαρμογή τύπου Facebook, θα πρέπει να στήσουμε όλη αυτή την εφαρμογή 3 και 4 φορές. Ενώ στα microservices, αν δούμε ότι το post κομμάτι, παράδειγμα, έχει μεγαλύτερο φόρτο, μπορούμε να στήσουμε μόνο το post κομμάτι περισσότερες φορές. Είναι πιο ανθεκτικά σε λάθη σε σχέση με τη μονολυθική, γιατί αν κάποιο service έχει ένα memory leak, θα σταματήσει να παίζει αυτό το service. Οπότε, στο παράδειγμα του Facebook, μπορεί οι χρήστες να μην μπορούν να αποστάρουν, αλλά να μπορούν να δουν τους φίλους τους ή να κάνουν νέο friend request. Ενώ στο μονολυθικό, αν το module C, για παράδειγμα, έχει κάποιο memory leak, θα σκάσει όλη η εφαρμογή μας. Και είναι πιο συντηρήσιμα, γιατί στη μονολυθική όλος ο κώδικας είναι μαζί στο ίδιο project και αν δεν έχουμε αρκετή πειθαρχία, μπορεί λίγο να μπλέξουμε τα functionalities μεταξύ τους και τα modules μας, αντί να είναι έτσι, να έχουν καλά dependencies ξεκάθαρα μεταξύ τους, αρχίζουν και μπλέκονται και γίνεται αυτό που λέμε το big ball of mud. Μια μεγάλη μπάλα όπου όλα είναι μπλεγμένα μεταξύ τους και δεν ξέρεις αν πειράξεις το ένα, τι άλλο μπορεί να επηρεαστεί. Στα microservices λίγο μας εμποδίζουν να το κάνουμε αυτό, γιατί για να τα μπλέξουμε πρέπει αναγκαστικά να πάμε, αν για κάποιο λόγο το service C θέλει να φωνάξει το service B ενώ δεν πρέπει, για να το κάνουμε αυτό είναι πιο δύσκολο, γιατί θα πρέπει να πάμε στο service B, να κάνουμε export, να γράψουμε ένα REST API, να το δώσουμε στον άλλο developer, δηλαδή θέλει λίγο περισσότερο χρόνο για να κάνουμε το λάθος. Οπότε λίγο μας εμποδίζουν, ενώ στο μονολυθικό είναι πιο εύκολο να πάρεις την κλάση και να κάνεις το function call. Και επίσης
Σε κάποια φάση, επειδή οι τεχνολογίες αλλάζουν πολύ συχνά στον τομέα μας, ανά εξάμηνο, ανά χρόνο, σε κάποια φάση όταν θα χρειαστεί να ξαναγράψουμε τη μονολιθική εφαρμογή μας, αναγκαστικά ή τέλος πάντων πιο δύσκολα, θα πρέπει να την ξαναγράψουμε όλοι. Π.χ. αν θέλουμε να πάμε από Java σε Node.js, θα πρέπει να το ξαναγράψουμε όλα από την αρχή. Ενώ στα microservices μπορούμε να ξεκινήσουμε με το service C, να το γράψουμε σε Node.js, να δούμε αν εξυπηρετεί αυτή η αλλαγή τους σκοπούς μας, αν έχει βελτιώσει το σύστημα, αν μας βόλεψε κλπ. Χωρίς να επηρεάσουμε το υπόλοιπο σύστημα. Τώρα, θα δούμε κάποια patterns για το πώς να αναπτύσσουμε τα microservices, γιατί το δύσκολο κομμάτι είναι η επικοινωνία μεταξύ των services. Αυτό που επιφέρει το μεγαλύτερο φόρτο. Οπότε θα δούμε λίγο κάποιες τεχνικές, πώς επικοινωνούν μεταξύ τους και γενικά πώς θα στήσουμε το όλο σύστημά μας. Θα ξεκινήσουμε και θα βλέπουμε την εξέλιξη ενός e-commerce application, το οποίο θα εξελίσσουμε σιγά σιγά, θα εισάγουμε καινούριο pattern σε κάθε στάδιο, για να δούμε πώς εξελίσσεται, τι προτερήματα έχουμε, τι μειονεκτήματα έχουμε κλπ. Θα δούμε για αρχή το σύστημά μας θα αποτελείται από 3 microservices. Το Authentication που αναλαμβάνει να κάνει register users, να κάνει login users, να έχει permissions κλπ. Το Product Catalog, το οποίο αναλαμβάνει τη δημιουργία των προϊόντων. Και το Pricing, το οποίο χειρίζεται τις τιμές από τα προϊόντα μας. Και οπότε το e-shop αυτό το e-commerce θα είναι το βασικό μας παράδειγμα σε όλη την παρουσίαση. Να πούμε εδώ, αν και δεν φαίνεται καλά, οπότε δεν θα το πούμε. Λοιπόν, οπότε θα δούμε αυτά τα 3 services, πώς θα εφαρμόσουμε κάποιες τεχνικές. Άμα θες κλείστο, ναι, άμα χρειαστεί να γράψω θα το ανοίξουμε. Όχι. Άμα χρειαστεί θα το δούμε. Έχει. Άμα ζαλιστείτε πείτε. Πώς παίζει. Δεν τα πάω καλά μόνο. Καλά, άμα χρειαστεί, γιατί θα σας ζαλίσω. Λοιπόν, τώρα, να δούμε λίγο, να πούμε κάποια βασικά patterns που θα ακολουθηθούν στα παραδείγματά μας. Να δούμε λίγο πώς θα ήταν η μονολιθική αρχιτεκτονική, ο σχεδιασμός της μονολιθικής, σε αυτό το παράδειγμα. Ωραία. Εδώ πέρα, να πω είναι χρήσιμο. Λοιπόν, εδώ πέρα θα έχουμε, γενικά θα ακολουθήσουμε client-server αρχιτεκτονική. Ωραία, που σημαίνει ότι έχουμε έναν server που κάνει expose όλη την business λογική και όλα τα δεδομένα μας μέσω κάποιου REST API και ένα single page application το οποίο είναι γραμμένο εξ ολοκλήρου σε JavaScript, το οποίο με Ajax calls επικοινωνεί με το server μας, παίρνει τα data, κάνει διάφορα calls για να αλλάξουμε το state του συστήματος κλπ. Ωραία, ή θα μπορούσε να είναι μια Android εφαρμογή ή οτιδήποτε. Λοιπόν, οπότε στη μονολιθική εφαρμογή θα είχαμε το single page application που θα ήταν ο client μας, θα επικοινωνούσαμε το server μας με ένα RESTful API και ο server στη συνέχεια θα έσωσε το state του συστήματος σε μια βάση δεδομένων. Τώρα, στα microservices θα ξεκινήσουμε με το πρώτο pattern που είναι anti-pattern. Ωραία, το πώς κάνουν integrate μεταξύ τους. Έχουμε τη shared database. Αυτό σημαίνει ότι όλα τα microservices δεν επικοινωνούν με network calls όπως είπαμε, δηλαδή δεν φωνάζουν μέσω δικτύου το ένα το άλλο με κάποιο API για να πάρουν τα data, αλλά γράφουν και διαβάζουν κατευθείαν από τη βάση. Αυτό μπορούμε να το δούμε σαν μονολιθική προσέγγιση, γιατί μπορεί τα services και η εφαρμογή μας να είναι σε microservices, αλλά τα data μας είναι μονολιθικά, είναι σε όλα σε μία βάση μεγάλη. Οπότε εδώ η επικοινωνία μεταξύ των services γίνεται μέσω βάση. Κάποιος γράφει, κάποιος διαβάζει κλπ. Αυτό μπορεί να είναι απλό στην εκκίνηση, δηλαδή μπορεί να σχεδιάσουμε ένα σχήμα κάπως, όλα μαζί να παίζουν μεταξύ τους.
Αλλά όσο περνάει ο χρόνος, το σύστημά μας γίνεται αρκετά πολύπλοκο. Εδώ στο παράδειγμα έχουμε 3 microservices, αλλά μεγάλες εταιρείες, παράδειγμα όπως η Netflix ή Amazon, έχουν 100 microservices. Είναι τεράστιος αριθμός, βέβαια μιλάμε για τα άκρα, αλλά ας πούμε στα 100 microservices η βάση μας θα είχαμε μια βάση με 300 πίνακες παράδειγμα και 100 ομάδες, πιθανότατα, η κάθε μία συνήθως κάνει ένα microservice. Οπότε θα είχαμε 100 ομάδες, οι οποίες θα έπρεπε να συζητήσουν μεταξύ τους για το πώς να γίνει η βάση και άμα χρειαστεί να γίνει μια αλλαγή, πώς να γίνει αυτή η αλλαγή. Και ακόμα και σε μια εταιρεία μεγάλη με 20-30 άτομα, όταν υπάρχει μια κοινή βάση και όλους τους πέφτει λόγος στη βάση, γιατί δεν είναι ξεκάθαρο πού σταματάει ο ένας και πού ξεκινάει ο άλλος. Δηλαδή το pricing με το product catalog, το pricing χρησιμοποιεί ας πούμε κάποιους πίνακες από το product catalog. Οπότε αν ο υπεύθυνος του product catalog microservice χρειάζεται ένα νέο functionality και θέλει να το κάνει, θα πρέπει να μιλήσει με την ομάδα ή τον τύπο που κάνει το pricing και εκεί θα έχει και εκείνος κάτι να πει, θα έχει και ο άλλος κάτι να πει, θα διαφωνούν, θα τα συζητάνε και όλη αυτή η επικοινωνία θα καθυστερήσει λίγο το development. Επίσης, επειδή είναι λίγο δύσκολο, όπως είπαμε, να καταλάβουμε πού σταματάει ο ένας και πού ξεκινάει ο άλλος, μπορεί να εμπλακούν, μπορεί το pricing να πει ότι εγώ το θέλω στον πίνακα των προϊόντων την τιμή, ο άλλος μπορεί να πει όχι, δεν το θέλω εκεί, να το βάλει σε άλλο πίνακα και να έχουμε μπλεξίματα. Μετά δεν μπορούμε να έχουμε caching, δηλαδή όταν κάποιο service διαβάζει τα data, να μην πηγαίνει στη βάση, αλλά να το διαβάσει από μια μνήμη. Γιατί εφόσον είναι ξεχωριστά services, το pricing για να κασάρει ας πούμε τα προϊόντα, έστω ότι έχουμε ένα functionality που όταν ο client λέει στο pricing βάλε τιμή για το προϊόν 1, το pricing τσεκάρει τη βάση αν υπάρχει αυτό το προϊόν. Στην περίπτωση τώρα της κοινής βάσης, το pricing δεν μπορεί να κασάρει ας πούμε ποια είναι τα διαθέσιμα προϊόντα στη μνήμη, έτσι ώστε να απαντάει κατευθείαν σε αυτό το request. Θα πρέπει να πηγαίνει κατευθείαν στη βάση, γιατί το product catalog μπορεί να βάλει ένα νέο προϊόν χωρίς να ειδοποιηθεί το pricing. Ή μετά θα πρέπει με κάποιο τρόπο να ειδοποιούμε και το pricing. Οπότε βάζουμε και extra network calls ή κάτι άλλο για να ειδοποιείται το pricing και να ενημερώνει την κάση. Οπότε είναι πιο δύσκολο να έχουμε κάση. Μετά το scaling είναι ακόμα πιο δύσκολο, γιατί ενώ εδώ έχουμε πετύχει ότι έχουμε πολλά services, οπότε μπορούμε να μοιράσουμε το φόρτο σηκώνοντας 2 product catalog, 3 product catalog. Τα δεδομένα μας είναι πάλι σε μία βάση η οποία για να κάνει scale είναι πιο δύσκολο γιατί είναι πιο μεγάλη. Δηλαδή σε περιπτώσεις συστημάτων με 1000 πίνακες, ξέρω εγώ παράδειγμα, είναι πολύ πιο δύσκολο να κάνεις scale αυτή την τεράστια βάση από το να κάνεις μια πιο μικρή βάση scale. Επίσης έχουμε το πρόβλημα ότι επειδή δεν είναι ξεκάθαρο ποιος χρειάζεται τι και για ποιο λόγο, το pricing ας πούμε μπορεί να χρειάζεται άλλα indexes όταν κάνει κάποιο query, ενώ το product catalog μπορεί να χρειάζεται αλλού κάποια indexes όταν κάνει τα δικά του queries. Οπότε θα καταλήξουμε σε μια κατάσταση όπου συμβιβασμού, μια λύση όπου εξυπηρετεί όλους, αλλά δεν είναι optimized για κανέναν. Επειδή εξυπηρετούμε πάρα πολλές διαφορετικές ανάγκες. Ναι, επίσης όταν κάνουμε refactoring είναι λίγο πιο δύσκολο, γιατί όπως είπαμε δεν ξέρεις πού ξεκινάει ο ένας και πού τελειώνει ο άλλος. Οπότε όταν έχουμε μια τεράστια βάση και πάρα πολλά services, αν μιλάμε έστω για 20 services με 100 πίνακες, αν εγώ θέλω να αλλάξω, να σβήσω μια στήλη επειδή νομίζω ότι δεν τη χρησιμοποιεί κανείς, πρέπει να επικοινωνήσω με όλα αυτά τα άτομα, τα 20, για να δω ότι όντως δεν τη χρειάζεται κανείς και μετά να τη σβήσω. Πράγμα το οποίο συνήθως συμβαίνει ότι δεν σβήνουμε πράγματα από τη βάση ή δεν πειράζουμε τη βάση, γιατί φοβόμαστε μήπως η αλλαγή που θα κάνουμε θα επηρεάσει κάποιον άλλον χωρίς να το ξέρουμε, οπότε καταλήγουμε να μην κάνουμε refactoring, οπότε η βάση μας όσο πάει και χειροτερεύει. Ωραία. Οπότε αυτά είναι κάπως και τα μειονεκτήματα της μονολιθικής αρχιτεκτονικής σε επίπεδο δεδομένων. Αυτό δεν θεωρείται microservice αρχιτεκτονική. Είναι απαραίτητο τα microservices να έχουν τη δικιά τους βάση, για να πούμε ότι έχουμε microservices, τουλάχιστον. Ωραία, οπότε εδώ στο παράδειγμά μας έχουμε microservices
τα οποία επικοινωνούν μεταξύ τους μέσω network calls. Οπότε το authentication, το product catalog, το pricing έχουν όλα κάποιο REST API. Οπότε παράδειγμα, όταν ο client κάνει ένα request στο pricing για να βάλει μια τιμή σε ένα προϊόν, το pricing στη συνέχεια ρωτάει το product catalog αν αυτό το προϊόν υπάρχει. Λοιπόν, τώρα, εδώ πέρα έχουμε κερδίσει σε όλα αυτά που λέγαμε πριν, δηλαδή το pricing έχει τη δικιά του βάση που κρατάει product ID και price στην πιο απλή τη μορφή. Ωραία, οπότε το developer εδώ ξέρει ότι το pricing χρησιμοποιεί αυτή τη βάση, είναι ένας τύπος, αν είναι ένας, ή μια ομάδα 4 ατόμων. Οπότε μπορούν να κάνουν αλλαγές πιο εύκολα, γιατί κανείς δεν διαβάζει αυτή τη βάση, εκτός από το ίδιο το microservice. Οπότε οι αλλαγές είναι πολύ εύκολες να γίνουν και να γίνει refactory βάση. Επίσης, η βάση σχεδιάζεται με σκοπό να εξυπηρετήσει μόνο το pricing microservice και κανέναν άλλο. Okay, οπότε είναι και πιο optimized. Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε διαφορετικού τύπου βάσεις. Μπορούμε να βάλουμε αντί για σχεσιακή βάση το pricing, αν το μόνο που κάνει είναι να κρατάει product ID και price, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια key value βάση. Δεν χρειάζεται να έχουμε σχεσιακή. Στο product catalog μπορούμε να πούμε ότι θέλουμε σχεσιακή βάση. Οπότε να χρησιμοποιήσουμε MySQL. Στο authentication απ' την άλλη μπορεί πάλι το key value να μας εξυπηρετεί. Okay, οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη βάση που είναι κατάλληλη έτσι ώστε να έχουμε καλύτερο performance. Είναι πιο εύκολο να τα κάνουμε scale γιατί τώρα οι βάσεις που χρησιμοποιούμε είναι πολύ μικρές. Και άμα είναι και NoSQL βάσεις, κάνουν πιο εύκολο scale από την σχεσιακή βάση, από μια MySQL. Οπότε ευκολότερα μπορούμε να τις κάνουμε αυτές scale μαζί με το microservice. Και οπότε εδώ όταν στείλουμε το pricing 2 φορές μπορούμε να στήσουμε και τη βάση του 2 φορές. Επίσης το caching είναι πολύ πιο εύκολο, ειδικά εφόσον χρησιμοποιούμε HTTP πρωτόκολλο για την επικοινωνία μεταξύ τους, το οποίο έχει specification για caching. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό, οπότε το pricing να κασάρει request από το product catalog για ένα διάστημα, όταν του ρωτάει αν αυτό το προϊόν υπάρχει, παράδειγμα. Μετά να πούμε λίγο, εδώ έχουμε και ένα service register component, το οποίο δεν είπαμε, το οποίο αυτό ο σκοπός που εξυπηρετεί είναι, όπως είπαμε, μπορούμε να έχουμε το pricing πολλές φορές στημένο. Ωραία, οπότε μπορούμε να στήσουμε το pricing 3 φορές, έτσι ώστε να μοιραστεί ο φόρτος. Πώς μοιράζεται ο φόρτος? Μέσω της service registry. Ο client για να μιλήσει με το pricing δεν χτυπάει κάποιο host name ή κάτι, αλλά ρωτάει τη service registry να του δώσει πού βρίσκεται το pricing service. Και η service registry ξέρει ότι έχω 3 pricing σε 3 διαφορετικά μηχανήματα, οπότε πασάρει μία φορά το ένα, μία φορά το άλλο, οπότε έτσι κάνει round robin ή κάποιο άλλο μοτίβο. Για να μοιράζει το φόρτος. Εδώ βέβαια να πούμε ότι έχουμε βάλει μέσα στο παιχνίδι, έχουμε αυξήσει τα network calls. Ενώ πριν είχαμε ένα call στο product catalog, είχε ένα network call στη βάση ή 2 ανάλογα με τα queries που κάναμε ή περισσότερα. Εδώ πέρα σίγουρα έχουμε περισσότερα, γιατί όταν κάνουμε ένα call ο client όταν φωνάζει το pricing, πρέπει το pricing να φωνάξει το product catalog, το product catalog να φωνάξει τη δικιά του βάση ίσως, αν δεν πάει στην gas, το pricing μετά να φωνάξει τη δικιά του βάση για να σώσει την τιμή. Οπότε έχουμε βάλει πολλά network calls μέσα στο σύστημά μας. Και αν κάποιο service αποτύχει, δηλαδή ας πούμε σε κάποια φάση αν το product catalog δεν είναι διαθέσιμο και το pricing πάει να κάνει το call στο product catalog, δεν θα παίξει και το pricing, οπότε το ένα service επηρεάζει το άλλο και μπορεί να έχουμε ένα domino effect όπου πέφτει το authentication, ας πούμε, που είναι βασικό και δεν δουλεύει όλο το σύστημά μας. Ωραία, τώρα εδώ να πούμε ότι επειδή ο client επικοινωνεί απευθείας με αυτά τα services, δηλαδή ρωτάει τη service registry, του δίνει ένα address και στέλνει ένα HTTP request, γνωρίζει για όλα τα microservices. Οπότε πρέπει και αυτός να έχει μια έτσι πολύπλοκη λογική, ότι όταν θέλω να δείξω εγώ μια σελίδα με προϊόντα, πρέπει να κάνω ένα call στο product catalog, να πάρω τα προϊόντα μου και μετά να κάνω ένα call στο pricing, να πάρω την τιμή, να ενώσω αυτά τα responses κάπως και να τα δείξω στο user μου. Ωραία, οπότε και ο client με τη σειρά του κάνει πολλά network calls για να πάρει τα data που θέλει για το χρήστη. Για να γλιτώσουμε για να διορθώσουμε αυτό το πρόβλημα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα API Gateway Component,
το οποίο αυτό που κάνει είναι να αναλαμβάνει το ρόλο του Public Facing API, δηλαδή η εφαρμογή μας κάνει expose ένα API προς τους client, άσχετα με το API που έχουν τα services μεταξύ τους, κάνει expose ένα API προς τους clients, οπότε ο client ξέρει μόνο για το API Gateway, δεν ξέρει για όλα τα services ξεχωριστά, οπότε η δουλειά του ζητάω λεπτομέρειες για ένα προϊόν, παίρνω το προϊόν, παίρνω την τιμή, ενώνω τα responses και τα στέλνω και τα δείχνω, πηγαίνει στο API Gateway. Επίσης εδώ ο client δεν χρειάζεται να ξέρει για τη Service Registry, λέει στο API Gateway φέρε μου τα products, το API Gateway στη συνέχεια πηγαίνει στη Service Registry, ζητάει την IP για το εκάστοτε service, κάνει το call, παίρνει τα data, κάνει ένα άλλο call, παίρνει τα data, ενώνει τα responses και τα στέλνει στον client. Οπότε μπορούμε να έχουμε και ένα API που είναι ειδικά σχεδιασμένο για τον client. Παράδειγμα, αν έχουμε μια Android εφαρμογή, όπου εκεί θέλουμε να έχουμε μικρότερη μεταφορά δεδομένων, γιατί μπορεί οι χρήστες μας να παίζουν με 3G και να μην θέλουμε να μιλάει πολύ ο client με το API Gateway, μπορούμε να φτιάξουμε ένα API που να παίρνει περισσότερα data με τη μία ή να χρησιμοποιεί άλλο format που να είναι πιο compact, να πιάνει λιγότερο bandwidth. Ωραία, οπότε μπορούμε να έχουμε και ένα API Gateway για κάθε client ή κάποια APIs για τους εκάστοτε clients. Οπότε εδώ επίσης το API Gateway αναλαμβάνει κάποιους ρόλους που είναι έτσι γενικοί, όπως είναι το authentication. Πριν, στο προηγούμενο παράδειγμα, εδώ, όταν ο client κάνει ένα call στο pricing για να βάλει την τιμή σε ένα product, το pricing πρέπει να τσεκάρει ότι ο χρήστης μπορεί να κάνει αυτό το action, δηλαδή ότι ο χρήστης έχει δικαίωμα να αλλάξει την τιμή σε ένα προϊόν. Οπότε θα πρέπει ή να μιλήσει με το authentication server και να τον ρωτήσει έχει αυτός permission για να κάνει αυτό το πράγμα, ή κάπως να έχει τη λογική αυτός και να το κάνει μόνος του. Αλλά θα έχουμε μια λογική authorization μέσα στο pricing. Το API Gateway εδώ αναλαμβάνει και αυτό το ρόλο, δηλαδή πριν στείλει το request στο pricing ή οπουδήποτε, τσεκάρει το API Gateway αν ο χρήστης έχει permission να κάνει αυτό το πράγμα, να κάνει call σε αυτά τα APIs. Επίσης εδώ πέρα είμαστε καλύτερα, είμαστε και πιο secured, γιατί στο προηγούμενο pattern ο client επικοινωνούσε με όλα τα services, που σημαίνει ότι όλα τα services όλοι είχαν access σε αυτά τα services. Έπρεπε να είναι διαθέσιμα σε public δίκτυο για να μπορεί ο client να επικοινωνήσει μαζί τους μέσω ίντερνετ. Άμα είχαμε μια εφαρμογή που είναι public και όχι intranet φάση. Ωραία. Ενώ εδώ πέρα μόνο το API Gateway φαίνεται προς τα έξω, όλα τα άλλα παίζουν σε εσωτερικό δίκτυο. Λοιπόν, ναι. Εδώ βέβαια να πούμε ότι το API Gateway μπορεί να έχει αρκετά πολύπλοκη λογική, γιατί πάντα όταν δείχνουμε data στο χρήστη θέλουμε να του δείξουμε όσο περισσότερο γίνεται για να έχει καλύτερο context για το action που πάει να κάνει, να ξέρει πώς να το κάνει. Οπότε το API Gateway μπορεί να έχει έτσι μια πολύπλοκη λογική που να ρωτάει 3 services, να παίρνει τα data, να τα ενώνει κάπως μεταξύ τους και να τα στέλνει πίσω στον client. Επίσης είναι πολύ επικίνδυνο να μας ξεφύγει business logic στο API Gateway, ενώ δεν θα έπρεπε. Π.χ. όταν πάει να βάλει κάτι στο pricing, να τσεκάρει και κάτι που δεν θα έπρεπε, που ανήκει στο business logic του pricing. Οπότε μπορεί να μας ξεφύγει και λίγο business logic στο API Gateway, με αποτέλεσμα, αν κάνουμε μια αλλαγή στο pricing, να χρειαστεί να κάνουμε και μια αλλαγή στο API Gateway ίσως. Πάλι, εδώ έχουμε πολλά calls του API Gateway για να πάρουμε τα data και να τα δείξουμε στο χρήστη. Λοιπόν, οπότε, ναι. Μέχρι εδώ έχουμε ένα καλό σύστημα βέβαια microservices, το οποίο χρησιμοποιεί σύγχρονα request και responses. Δηλαδή για να πάρει τα data, τα microservices μιλάνε μεταξύ τους, ανταλλάσσουν δεδομένα, το καθένα χρησιμοποιεί τη δικιά του βάση. Όταν κάνουμε μία αλλαγή στο product catalog,
Άμα είναι αλλαγή που αφορά τη βάση του, μπορούμε να την κάνουμε εφόσον δεν επηρεάζει το API, το product catalog που βγάζει προς τα έξω. Οπότε είναι λιγότερα τα breaking changes που θα έχουμε. Οπότε αυτό μέχρι στιγμής είναι ένα καλό design για να έχουμε σύγχρονα request, σύγχρονα microservice που επικοινωνούν με σύγχρονο πρωτόκολλο. Θα πάμε τώρα να δούμε πώς θα το αλλάξουμε για να αποφύγουμε όλα αυτά τα προβλήματα και να χρησιμοποιήσουμε event-based αρχιτεκτονική. Πριν δούμε πώς επηρεάζει το σύστημά μας, να πούμε λίγο τι είναι το event. Το event είναι ένα γεγονός, είναι κάτι που έχει γίνει. Ένα event είναι ότι άλλαξε η τιμή του προϊόντος. Αν κάποιος μας πει ότι άλλαξε η τιμή του προϊόντος, σημαίνει ότι άλλαξε και δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει. Κάθε αλλαγή που γίνεται στο σύστημα, δηλαδή αλλάζει η τιμή του προϊόντος, αλλάζει το όνομα του προϊόντος, οτιδήποτε αλλάζει το state του συστήματός μας, πρέπει να κάνει generate ένα event. Τα events δεν πρέπει να είναι πολύ γενικά. Θα δούμε στη συνέχεια μετά γιατί. Θα πρέπει, δηλαδή, άμα είχαμε παραγγελίες, ας πούμε, αντί για order updated, που είναι κάτι πολύ γενικό, δεν ξέρουμε τι έγινε update, οπότε αυτός που θα δει αυτό το event δεν μπορεί να καταλάβει τι έγινε update από το order. Θα πρέπει να πετάμε ειδικά events, όπως άλλαξε το status του order ή ακόμα καλύτερα ότι το order έγινε dispatched, ότι έφυγε και πάει στον πελάτη. Όσο πιο συγκεκριμένα είναι τα event μας, τόσο καλύτερα περιγράφουν το σύστημά μας και τόσο λιγότερες θα είναι οι αλλαγές που θα έχουμε. Τα events θα πρέπει να έχουν data σχετικά με το event που έγινε, δηλαδή όταν το order γίνεται dispatched, δεν μπορεί να έχει μέσα, ή όταν αλλάζει το όνομα του προϊόντος, παράδειγμα, δεν μπορεί να έχει μέσα και την περιγραφή του προϊόντος. Άλλαξε το όνομα, η περιγραφή δεν έχει θέση σε αυτό το event για να το βάλουμε μέσα. Αυτό θα μας βοηθήσει στο να έχουμε λιγότερες αλλαγές. Δηλαδή, αν έχουμε ένα event πολύ συγκεκριμένο και το event έχει μόνο τα data που χρειάζεται, τόσο μικρότερες είναι οι πιθανότητες να αλλάξει η δομή αυτού του event. Αν έχουμε ένα product name changed event, είναι σχεδόν απίθανο να αλλάξει όσο το product έχει ένα όνομα. Okay. Ενώ άμα έχουμε ένα product updated, αυτό το event θα αλλάζει αρκετά συχνά γιατί θα μπαίνουν καινούρια properties στο προϊόν, θα αλλάζουν κάποια άλλα. Okay. Οπότε για να μην έχουμε τέτοιες αλλαγές, προτιμάμε να έχουμε όσο πιο συγκεκριμένα γίνεται events και να έχουν όσο λιγότερα data χρειάζεται για να επικοινωνήσουμε αυτή την αλλαγή στα υπόλοιπα μέλη. Τα events έχουν πάντα ένα entity ID, το οποίο είναι το ID της οντότητας στην οποία αναφέρονται. Δηλαδή το order dispatch έχει το ID της παραγγελίας. Okay, το product name change έχει το ID του προϊόντος. Έχουν την ώρα που έγιναν, έχουν και τον τύπο του event, το οποίο κάνει uniquely identify το event σε όλο το σύστημά μας. Τώρα, να δούμε πώς δουλεύει αυτή η αρχιτεκτονική. Στο σύστημά μας τώρα εισάγεται ένα καινούριο component, το οποίο είναι ο message broker. Okay. Αυτά είναι third party components τα οποία μπορούμε να βρούμε. Είναι το RabbitMQ παράδειγμα, ένα παράδειγμα. Okay. Αυτοί δουλεύουν συνήθως με publish subscribe pattern, που σημαίνει ότι κάποιος είναι ο publisher, οπότε κάνει publish ένα μήνυμα και έχουμε διάφορους subscribers οι οποίοι δηλώνουν το ενδιαφέρον για ένα τύπου μηνύματος και όταν γίνεται αυτό το διαβάζουν και κάνουν ό,τι είναι να κάνουν. Okay, οπότε στην περίπτωσή μας, όταν το product catalog όταν βάζουμε ένα καινούργιο προϊόν, κάνει publish ένα product created event που έχει σχετικά τα properties του product όταν έγινε created. Subscriber αντίστοιχα θα μπορούσε να είναι το pricing σε αυτό το event. Okay, με το event based αυτό που γλιτώνουμε είναι ότι δεν υπάρχει επικοινωνία μεταξύ των services. Πώς το πετυχαίνουμε αυτό? Κάνοντας duplicate τα data. Δηλαδή στο παράδειγμα που είπαμε ότι όταν θέλουμε να βάλουμε μια τιμή σε ένα προϊόν, το pricing πρέπει να τσεκάρει αν το προϊόν υπάρχει, οπότε ρωτούσε το product catalog αν υπάρχει αυτό το προϊόν.
Σε αυτή την περίπτωση το pricing πάντα ξέρει αν υπάρχει αυτό το προϊόν ή όχι. Γιατί όταν το product catalog κάνει ένα product created event publish, το pricing ακούει σε αυτό το event, έχει κάνει subscribe και γράφει στη βάση του ποια είναι τα διαθέσιμα products. Γράφει ότι το product 1 είναι πλέον διαθέσιμο. Όταν το product catalog κάνει publish ένα product deleted event, το pricing πάλι έχει κάνει subscribe, οπότε σβήνει αυτό το product από τα διαθέσιμα. Έτσι γλιτώνουμε αυτό το extra network call. Καλύτερα θα έλεγα κάντε τώρα, άμα είναι, για να μην χάσουμε τη ροή. Για να μην χάσετε τη σκέψη. Σε αυτή την περίπτωση, σε ένα ρεαλιστικό σενάριο, αν ήταν σύγχρονη η επικοινωνία, θα ήξερες αμέσως αν το pricing κατάφερε τελικά να γράψει κάτι στη βάση του ή όχι. Θα το ξέρεις και εδώ αν το pricing κατάφερε να γράψει κάτι. Αν το pricing δεν καταφέρει να κάνει το insert στη βάση του event, βιάζεστε εδώ πολύ. Δεν φτάσαμε ακόμα εκεί. Σε λίγο. Λοιπόν, οπότε έχουμε αυτή τη ροή. Οπότε εδώ κερδίζουμε ότι γλιτώσαμε το ένα σύγχρονο network call. Οπότε όταν ο client κάνει ένα call στο pricing, παίρνει πιο γρήγορα το response. Από πίσω μπορεί στην ουσία να μην το γλιτώσαμε, γιατί κάνουμε publish events, κάνουμε subscribe σε event, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι στο χρήστη να φαίνεται ότι το σύστημά μας είναι γρήγορο. Okay. Για να το κάνουμε αυτό, έχουμε αυτό λέγεται ένα eventual consistent σύστημα. Δηλαδή, δεν είναι consistent ακριβώς εκείνη τη στιγμή, αλλά σε κάποια φάση το state του συστήματος θα είναι εντάξει. Okay. Δηλαδή, αν το product catalog κάνει publish ένα product created event, αν εκείνη τη στιγμή το pricing είναι πεσμένο, όταν σηκωθεί το pricing, οι message brokers συνήθως θα κρατάνε τα μηνύματα για τους ενδιαφερόμενους, οπότε όταν ξανασηκωθεί το pricing και διαβάσει το event, θα βάλει τα data στη βάση του. Δεν θα πούμε όμως στο χρήστη εμείς ότι δεν μπορέσαμε να εξυπηρετήσουμε το request σου γιατί κάποιος άλλος ήταν κάτω, θα τον εξυπηρετήσουμε. Οπότε αυτό το σύστημα διαχειρίζεται καλύτερα περιπτώσεις λάθους. Okay, όταν ένα service είναι κάτω, τα υπόλοιπα μπορούν να δουλεύουν. Το ξέρω. Να την απαντήσω τώρα, εντάξει, λοιπόν. Τώρα, σε αυτή την περίπτωση, το πρόβλημα φυσικά είναι ότι το pricing, εδώ πάντα θεωρούμε ότι η βασική πηγή των δεδομένων μας είναι η βάση μέχρι στιγμής. Οπότε πρώτα το pricing κάνει insert στη βάση και μετά κάνει publish στο event. Εδώ έχουμε το πρόβλημα ότι μπορεί το pricing να μην μπορέσει να κάνει publish στο event. Αν δεν σώσει τη βάση του, απαντάει φυσικά στο χρήστη ότι δεν μπόρεσα να εξυπηρετήσει το request σου. Αλλά αν δεν κάνει το publish στο event, εκεί μπορεί να καταλήξουμε σε ένα inconsistent state του συστήματος. Γιατί όλοι οι ενδιαφερόμενοι στο price change, παράδειγμα event του pricing, δεν θα λάμβαναν αυτό το event, οπότε δεν θα είχαν αυτή τη γνώση ότι άλλαξε τιμή, οπότε μπορεί να δείχναν παλιότερη τιμή, να υπολόγιζαν με παλιότερες τιμές στις παραγγελίες. Οπότε σε αυτή την περίπτωση υπάρχουν δύο λύσεις. Μία είναι να έχουμε distributed transactions, το οποίο γενικότερα θέλουμε να το αποφύγουμε γιατί είναι δύσκολο, είναι και χρονοβόρο και γενικά είναι λίγο δύσκολο να πετύχουμε message broker και ένα data store που να υποστηρίζουν και οι δύο distributed transactions. Γιατί θα πρέπει και τα δύο κάπως να υποστηρίζουν το distributed transaction, το οποίο δεν συμβαίνει στις περισσότερες περιπτώσεις, ειδικά αν χρησιμοποιούμε NoSQL databases, είναι λίγο δύσκολο να το υποστηρίζουν αυτό. Οπότε μια άλλη περίπτωση είναι να πούμε ότι το pricing απαντάει στο χρήστη, εφόσον βάλει τα data στη βάση, και μετά προσπαθεί ασύγχρονα να κάνει publish στο event μέχρι να πετύχει. Φυσικά πάλι εδώ έχουμε το πρόβλημα ότι αν εκείνη τη στιγμή που το pricing προσπαθεί να στείλει το event, αν πέσει το pricing, γίνει κάτι και πέσει, πάλι θα χάσουμε αυτή την πληροφορία. Οπότε έχουμε αυτό το μειονέκτημα εδώ πέρα. Επίσης, ενώ έχουμε λύσει το πρόβλημα της επικοινωνίας μεταξύ των services, έχουμε ακόμα το πρόβλημα όταν κάποιος θέλει να βάλει μια τιμή, γενικά όταν θέλουμε να κάνουμε modify το state, δεν μας πειράζει όσο σπασμένο και να είναι. Δηλαδή το χρήστη μπορούμε να το φτιάξουμε στο UI που να μην καταλαβαίνει ότι, ή να καταλαβαίνει, δεν έχει σημασία, ότι πρώτα βάζει τις λεπτομέρειες του προϊόντος, κάνει save,
μετά βάζει την τιμή και κάνει save, οπότε έχει δύο ξεχωριστά calls για να κάνει αυτή την αλλαγή. Δεν είναι απαραίτητο να την κάνει σε μία. Αλλά το να βλέπει, όταν βλέπει το προϊόν, θέλει πάντα να βλέπει τις λεπτομέρειες του προϊόντος και την τιμή του μαζί. Οπότε αναγκαστικά το API Gateway σε αυτή την περίπτωση, όταν κάνουμε retrieve τα data για να τα δείξουμε στο χρήστη, πάλι θα πρέπει να κάνει δύο calls ή τρία, ανάλογα πόσα services έχουμε. Άμα έχετε ερωτήσεις γενικά στο τέλος, πείτε. Ή αν κάτι δεν καταλάβατε, γιατί πάμε λίγο γρήγορα νομίζω. Λοιπόν, οπότε, για να διορθώσουμε τώρα αυτό το πρόβλημα με το API Gateway, θα χρησιμοποιήσουμε το CQRS, το οποίο είναι Command Query Responsibility Segregation, το οποίο μας λέει ότι συνήθως όταν γράφουμε με όταν διαβάζουμε δεδομένα, τα μοντέλα μας διαφέρουν. Όταν διαβάζουμε θέλουμε περισσότερη πληροφορία από όταν γράφουμε. Γιατί μπορεί να γράψουμε σε 2, σε 3 φάσεις, να χωρίσουμε τα μοντζουλάκια μας πιο καλά. Ενώ όταν διαβάσουμε όσα μοντζουλάκια και να έχουμε, ο χρήστης θέλει να δει τα data του μαζί, οπότε θα πρέπει να είναι όλα σε ένα. Και επειδή θέλουμε να γλιτώσουμε και network calls, να μην κάνουμε 100 network calls για να πάρουμε τα data ξεχωριστά ένα-ένα, να τα ενώσουμε και να τα γυρίσουμε πίσω, το CQRS μας λέει ότι έχουμε δύο μοντέλα. Ένα είναι το μοντέλο το οποίο γράφουμε και αλλάζει το state μας, το οποίο είναι το command κομμάτι, και ένα είναι το κομμάτι που διαβάζουμε τα δεδομένα μας. Τα μοντέλα που χρησιμοποιούμε για να διαβάσουμε τα δεδομένα. Okay. Στο παράδειγμά μας, εμείς μπορεί να έχουμε ένα προϊόν, ένα product, το οποίο έχει μόνο περιγραφή και όνομα, και ένα product pricing μοντέλο, το οποίο έχει μόνο την τιμή, στο command μέρος. Στο query όμως, το product μοντέλο μας θα έχει και όνομα και περιγραφή και τιμή. Okay, γιατί αυτά τα θέλουμε μαζί. Αυτό τώρα, για να το κάνουμε apply στα microservices, το μεταφράζουμε ως εξής, ότι έχουμε κάποια services τα οποία ασχολούνται με τα commands, δηλαδή εκτελούν commands, και κάποια services τα οποία ασχολούνται με το να φτιάξουν το state όπως θέλει να το βλέπει ο χρήστης. Παράδειγμα εδώ, παράδειγμα στο product catalog π.χ. όταν φτιάχνουμε ένα προϊόν, έχουμε και διαφορετικές βάσεις στην περίπτωσή μας, γιατί είναι διαφορετικά microservices. Άλλο είναι το product catalog microservice που βάζει προϊόντα και δημιουργεί προϊόντα και κάνει edit προϊόντα, και άλλο είναι το service το οποίο διαβάζουμε τα προϊόντα. Okay, γιατί το service το οποίο διαβάζουμε τα προϊόντα χρειάζεται data και από το product catalog microservice και από το pricing microservice και από κάποιο άλλο microservice, ενώ το product catalog για να βάλει ένα προϊόν χρειάζεται μόνο βασικές πληροφορίες για το προϊόν, και το pricing μπορούμε να το βάλουμε σε δεύτερη φάση. Okay, οπότε αυτό ο τρόπος που δουλεύει είναι ότι γίνεται ένα command στο product catalog. Okay, φτιάχνουμε εμείς ένα product στο product catalog. Το product catalog κάνει publish σε ένα event ότι δημιουργήθηκε ένα προϊόν. Okay. Το service που ασχολείται με το να φτιάξει τη βάση την οποία διαβάζουμε, θα το λέμε query από εδώ και πέρα, το query microservice ακούει σε αυτό το event και γράφει τα data σε μια άλλη βάση με μια διαφορετική δομή. Λοιπόν, τώρα, η μόνη διαφορά σε σχέση με το προηγούμενο στάδιο της εφαρμογής μας είναι ότι έχει μπει αυτό το query microservice, το οποίο ασχολείται αποκλειστικά με αυτό το κομμάτι. Οπότε εδώ τι έχουμε πετύχει? Έχουμε ελαφρύνει τη δουλειά του API Gateway, που πριν για να πάρει λεπτομέρειες για ένα προϊόν έπρεπε να ρωτήσει μία το product catalog, μία το pricing για να πάρει την τιμή του. Τώρα δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα. Απλά πηγαίνει στο query, το query έχει έτοιμο το προϊόν με την τιμή στη μορφή που τα θέλει ο client και τα στέλνει κατευθείαν πίσω. Οπότε το API Gateway εδώ μπορεί να είναι απλά ένας proxy server που να κάνει redirect τα requests και να βλέπει αν έχει τα permissions ο χρήστης να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Οπότε θα μπορούσε να είναι απλά ένας proxy server. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι πολύπλοκο. Αντίστοιχα, το product catalog πλέον, εφόσον δεν κάνουμε queries πάνω στο product catalog, ας πούμε ψάξε με όνομα, ψάξε με περιγραφή, μπορεί να χρησιμοποιήσει και αυτό μια πιο απλή βάση δεδομένων. Γιατί όλες οι ενέργειες που κάνουμε είναι βάλε ένα καινούριο προϊόν, κάνε edit το προϊόν με ID τάδε, άλλαξε το description του προϊόντος με ID τάδε,
Okay. Οπότε μπορεί και αυτός να χρησιμοποιήσει πλέον key value για να κάνει πιο γρήγορα inserts, να κάνει πιο γρήγορα τα retrieve αν χρειάζεται να δει το state. Ενώ το query μπορεί να χρησιμοποιήσει μια βάση σχεδιασμένη για να ψάχνουμε. Okay. Γιατί θα έρθει στις σχεσιακές βάσεις, όταν γράφουμε και διαβάζουμε μαζί, πάλι τα indexes διαφέρουν. Δηλαδή, όταν γράφουμε, εμείς δεν θέλουμε να έχουμε πολλά indexes για να γράψουμε γρήγορα, αλλά όταν διαβάζουμε, θέλουμε να έχουμε πολλά indexes για να διαβάζουμε γρήγορα. Οπότε έχουμε ένα conflict εκεί πέρα, γιατί κάνουμε δύο ξεχωριστά πράγματα. Όταν γράφουμε, πάντα είναι ξεχωριστά από το όταν διαβάζουμε. Όταν διαβάζουμε, ψάχνουμε με διάφορα properties, κάνουμε περίεργα queries, κάνουμε join αρκετούς πίνακες. Όταν γράφουμε, δεν κάνουμε τίποτα από όλα αυτά. Οπότε το γράψιμο είναι πολύ πιο απλό. Στην περίπτωσή μας, οπότε όλα τα services εδώ μπορούν να χρησιμοποιήσουν key value βάση, ενώ το query μπορεί να χρησιμοποιήσει μια search database. Εδώ λίγο να πούμε γρήγορα τι είναι οι search βάσεις. Είναι document βάσεις, που σημαίνει ότι είναι κάποιο είδους NoSQL βάσεις. Ένα παράδειγμα είναι η Elasticsearch για όσους την ξέρουν, που τη χρησιμοποιεί το Scrooge, τη χρησιμοποιεί το eBay για να ψάχνει προϊόντα. Οπότε αυτές οι βάσεις βάζουν documents και κάνουν index όλα τα πεδία που έχει το document. Okay. Οπότε ψάχνουν πολύ γρήγορα, κάνουν scale πολύ πιο εύκολα από την RDBMS, γιατί δεν έχουν joins βασικά. Αυτά. Οπότε εδώ πέρα τώρα έχουμε βελτιώσει και λίγο το failure handling του συστήματος, γιατί αν το product catalog είναι κάτω, αν πέσει, το μόνο που επηρεάζει είναι ότι οι διαχειριστές δεν μπορούν να βάλουν προϊόντα. Οι χρήστες όμως τα βλέπουν, γιατί διαβάζουν από το query service. Ή αν το pricing είναι κάτω, το μόνο που δεν μπορεί να κάνει το σύστημά μας είναι να αλλάξει την τιμή του προϊόντος. Αλλά οι χρήστες πάλι συνεχίζουν και βλέπουν τις τιμές. Okay. Απλά επειδή το σύστημά μας είναι eventual consistent, μπορεί όταν αλλάξει η τιμή του προϊόντος να μην τη δούμε στο επόμενο millisecond, να τη δούμε μετά από 5 δευτερόλεπτα, που συνήθως δεν μας επηρεάζει. Okay. Να τη δούμε όμως. Όταν χρειάζεται να κάνουμε την παραγγελία, η τιμή που θα έχουμε θα είναι πάντα η καινούρια. Θα δούμε πώς πιο μετά. Okay. Οπότε οι χρήστες μας μπορεί να βλέπουν λίγο παλιότερα data. Οπότε εδώ έχουμε πετύχει να ξεχωρίσουμε το πώς κρατάμε τα δεδομένα μας όταν γράφουμε και όταν διαβάζουμε, με τελείως διαφορετικό σχήμα. Okay. Και στις σχεσιακές βάσεις υπάρχει αυτή η τεχνική όπου έχουμε μία βάση για να κάνουμε read και μία βάση για να κάνουμε write, έχουν μηχανισμούς, αλλά η δέσμευση εκεί δεσμευόμαστε ότι τα data μας θα έχουν το ίδιο σχήμα. Οι πίνακες είναι οι ίδιοι, τα indexes μπορούν να αλλάξουν. Αλλά ούτε αυτό πολλές φορές μας εξυπηρετεί. Okay, μπορεί τα data να θέλουμε να έχουν διαφορετικό σχήμα, γιατί δεν θέλουμε να κάνουμε join σε 50 πίνακες για να διαβάσουμε πληροφορίες του προϊόντος, άσχετα με το πόσα index έχουν. Θέλουμε να τα πάρουμε από ένα table. Okay. Οπότε έχουμε αυτό το flexibility και έχουμε αρκετά performance improvements πάνω σε αυτό όταν διαβάζουμε και όταν γράφουμε. Όπως είπαμε, το API Gateway έχει γίνει πολύ απλό, γιατί δεν κάνει πλέον, απλά κάνει redirect τα requests στο αντίστοιχο microservice. Βέβαια, εδώ έχουμε το μειονέκτημα που ανέφερε ο Νίκος πριν, ότι αν εδώ πέρα το pricing γράψει στη βάση του, αλλά δεν μπορέσει να κάνει publish το μήνυμα, μπορεί να καταλήξουμε σε inconsistency, αλλά το χειριζόμαστε με το ότι θεωρούμε ότι η βάση είναι το βασικό μας storage, οπότε γράφουμε στη βάση, απαντάμε στο χρήστη και μετά ξαναπροσπαθούμε να στείλουμε τα data στον broker. Θα το κάνει eventually. Το query. Το query εδώ δεν μας απασχολεί. Γιατί αυτή τη στιγμή, αν το query δεν είναι διαθέσιμο, το σύστημά μας δεν θα σκάσει, αλλά όταν το query... Ναι, αλλά μπορεί να κάνει όσα retries θέλει και εδώ πέρα μπορεί να πει στο message broker ότι εγώ επεξεργάστηκα το event εφόσον το έγραψε στη βάση του. Οπότε αν δεν το γράψει, δεν θα πει και στο message, δεν θα κάνει και acknowledge το μήνυμα στο message broker.
Όχι, εδώ θα το κάνουμε λίγο διαφορετικό. Όταν κάνουμε το publish, το κάνουμε ας πούμε στο message broker για πιο τεχνικά θέματα, το κάνουμε σε ένα topic, δεν παίρνουμε acknowledgement πίσω, γιατί ακούνε πολύ. Οπότε εμείς το κάνουμε publish σε αυτό το topic, να πούμε λίγο επειδή είναι πιο τεχνικό, πώς δουλεύουν συνήθως οι message brokers. Αυτό ή το κάνω. Λοιπόν, για να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα. Ωραία. Στο message broker συνήθως θα πάρουμε τώρα το μοντέλο του RabbitMQ, το οποίο χρησιμοποιεί στάνταρ πρωτόκολλο, το MQP. Οπότε εκεί πέρα ορίζουμε κάποια topics. Στο παράδειγμά μας, έτσι, υπάρχουν και άλλοι τρόποι, αλλά εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αυτή τη μεθοδολογία. Βασικά, όχι topics. Exchanges. Τώρα θα μιλήσουμε για το πώς δουλεύει το RabbitMQ λίγο, το οποίο χρησιμοποιεί το AMQP. Το οποίο έγινε από εταιρείες από το χρηματιστήριο για να επικοινωνούν μεταξύ τους τις αλλαγές στις τιμές των μετοχών. Έτσι βγήκε και αυτό το πρωτόκολλο. Οπότε για να βγάλουν αυτοί αυτό, έκαναν ένα πρωτόκολλο το οποίο δουλεύει πολύ γρήγορα, γιατί οι τιμές αλλάζουν συνέχεια και πρέπει να εξυπηρετεί πολύ φόρτο. Οπότε αν αυτούς τους κάνει αυτό το σύστημα, μας κάνει και εμάς. Λοιπόν, οπότε δηλώνουμε έναν exchange, και μετά ας πούμε ότι έχουμε εδώ τα 4 microservice, το auth, το product catalog, ατυχές, το product catalog και το query. Ωραία. Αυτά εδώ αντίστοιχα σε RabbitMQ θα είναι queues. Οπότε έχουμε ένα queue για το query, ένα queue για το product catalog, ένα queue για το authentication. Και από κάτω έχουμε... Αυτή είναι η εφαρμογή μας. Οπότε, αν παράδειγμα το pricing, το οποίο δεν έβαλα, λίγο μπερδευτική η φάση. Οπότε, όταν το pricing κάνει ένα publish, ένα event, το κάνει στο topic και παίρνει κατευθείαν acknowledge. Δηλαδή το στέλνει χωρίς να περιμένει, εφόσον είναι πάνω ο message broker, έτσι. Το στέλνει. Μετά ο message broker ανάλογα το στέλνει σε όλα τα queues που έχει. Οπότε μπαίνει εδώ, μπαίνει εδώ, μπαίνει εδώ, μπαίνει εδώ. Μπορούμε να βάλουμε και φίλτρα, αλλά δεν θα μπούμε σε πολλές τεχνικές λεπτομέρειες, οπότε τα στέλνει σε όλα τα queues. Ωραία. Εδώ τώρα το pricing, όταν πάει να κάνει consume αυτό το μήνυμα, για να, ας πούμε, το query, το παράδειγμά μας, όταν το query θα πάει να κάνει consume αυτό το μήνυμα, θα πρέπει να στείλει acknowledge για να το σβήσει ο Rabbit από τη βάση του. Αν δεν κάνει acknowledge, μένει εκεί. Οπότε όσο το query προσπαθεί να το βάλει στη search βάση, το μήνυμα μένει εκεί. Αν η search βάση είναι κάτω, για παράδειγμα, και το query είναι OK, αυτός θα προσπαθεί μέχρι να το βάλει. Αν μετά σκάσει και το query, ας πούμε γιατί ένα memory leak από τα polar retries, το μήνυμα θα μείνει εκεί γιατί δεν το κάναμε acknowledge. Όταν ξανασηκωθεί το σύστημά μας και ας πούμε ότι όλα είναι υγιείς, το query θα ξαναρωτήσει, ο broker θα του ξαναστείλει τα μηνύματα, οπότε θα πάει να το βάλει, θα το βάλει και όλα καλά. Στο μεταξύ μπορεί να έχουν μαζευτεί διάφορα μηνύματα στο queue, αλλά δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα πόσο γρήγορα τα κάνουμε consume αυτά. Δηλαδή και ένα λεπτό να κάνει ο χρήστης να δει την τιμή, δεν θα πάθει κάτι. Οπότε, ως εδώ έχουμε και το CQRS.
Και τώρα να πάμε εδώ σίγουρα θα χρειαστεί το πίνακα. Λοιπόν, και θα πάμε στο τελευταίο pattern. Okay. Το οποίο είναι το event sourcing. Λοιπόν, μέχρι στιγμής έχουμε τα events, ωραία, αλλά αυτά τα events σβήνονται όπως είπαμε. Όταν γίνονται publish στο broker, τα κάνει consume ο client, χάθηκε το event. Okay. Χάνουμε μια πάρα πολύ, ίσως την πιο σημαντική πληροφορία του συστήματός μας. Το τι έγινε, πότε έγινε, πώς έγινε, γιατί έγινε, χάνουμε όλη αυτή την πληροφορία. Οπότε στο event sourcing αλλάζει η κατάσταση. Εδώ πέρα, όπως είπαμε, πρωταρχική βασική πηγή των δεδομένων μας. Βασική πηγή των δεδομένων μας είναι η βάση. Ναι, σβήστε, θα τα ανάβω εγώ. Λοιπόν, βασική πηγή των δεδομένων μας είναι η βάση. Οπότε είπαμε πρώτα τα γράφουμε στη βάση τα δεδομένα και μετά τα κάνουμε publish. Okay. Στο event sourcing αντιστρέφουμε αυτή την κατάσταση. Βασική πηγή του συστήματός μας είναι τα events. Okay. Και βάση δεδομένων να μην έχουμε, δεν μας πειράζει. Θεωρητικά, στη θεωρία δηλαδή, το event sourcing μας λέει ότι αν χρειάζεσαι να πάρεις το product πώς είναι στην τωρινή κατάσταση, διαβάζεις όλη την αλληλουχία των events που έχουν γίνει και φτιάχνεις αυτό το product. Okay, για παράδειγμα, έχουμε product created event, name updated, description updated. Okay, έχουμε αυτά τα τρία events. Για να δούμε και γίνονται για το product 1 για παράδειγμα. Okay, δημιουργούμε το product 1, το αλλάζουμε το όνομα, το αλλάζουμε και την περιγραφή μετά. Για να δούμε την τωρινή του κατάσταση, διαβάζουμε από το event store, το οποίο είναι μια βάση που κρατάει όλα τα events που έχουν γίνει. Διαβάζουμε από το event store όλα τα events για το product 1 και φτιάχνουμε το τελικό του state. Δηλαδή θα γίνει πρώτα με το created, θα μπει το name και το description που είχε το created event. Μετά θα γίνει το updated, το name change, θα μπει το όνομα, θα αλλάξει το όνομά του, θα αλλάξει και η περιγραφή του. Θα αλλάξει και η περιγραφή του, οπότε θα έχουμε το product στην τελική του μορφή. Λοιπόν, ναι. Επειδή όμως αυτό είναι χρονοβόρο, γιατί μπορεί να έχουμε άπειρα events, okay, μπορεί να έχουμε εκατομμύρια, δισεκατομμύρια events το κάθε μήνα και για να κάνουμε restore το state μιας οντότητας μπορεί να χρειαστεί να παίξουμε, να κάνουμε replay όπως λέγεται 1000 events και να τα διαβάσουμε και τα 1000 από το event store. Κρατάμε snapshots. Okay. Οπότε τώρα να το εξηγήσουμε αυτό γιατί είναι λίγο έτσι πιο πολύπλοκο. Λοιπόν, θεωρούμε το event store σαν ένα transaction log, ας πούμε. Okay. Οπότε γίνεται το event α. Σε μια χρονική στιγμή. Γίνεται το event β. Γίνεται το event c. Okay. Και αυτό εδώ είναι το event store μας. Στο οποίο κρατάμε τα events με τη σειρά που έχουν γίνει στο σύστημά μας. Okay. Έστω τώρα το έχουμε εμείς στο product 1. Ναι. Ας δούμε στην απλή του μορφή πρώτα που θα χρησιμοποιήσουμε. Γενικά εμείς στα παραδείγματά μας θα χρησιμοποιήσουμε την πιο απλή μορφή του event store που μπορεί σε άλλες περιπτώσεις να μην ταιριάζει, σε άλλες να ταιριάζει. Okay. Για μας τώρα θα πούμε το event store ότι είναι σαν ένα array. Okay. Φανταστείτε ότι έχουμε ένα array που έχει το event 1, μετά γίνεται το event 2, μετά το event 3, 4, 5, 6. Okay. Οπότε ας πούμε, έτσι για να το καταλάβουμε πολύ απλά, ότι το event store είναι ένα array κάπου, το οποίο το κρατάμε και όταν κάνουν publish ένα event,
τα microservices, το κάνουμε append σε αυτό το array. Okay. Τα services στη συνέχεια, παράδειγμα αν έχουμε το product catalog, κρατάνε σε ποιο index του array έχουν μείνει, σε ποιο index του array έχουν κάνει process τα events. Okay, οπότε ας πούμε ξεκινάμε το product catalog, ξεκινάμε και το pricing. Ωραία, για να δούμε ένα παράδειγμα. Λοιπόν, το array μας ξεκινάει κενό. Οπότε φτιάχνουμε ένα καινούργιο προϊόν. Κάνουμε create ένα product. Μπαίνει στο array. Το product catalog δεν κρατάει state σε αυτή τη φάση. Ωραία. Δηλαδή δεν θα γράψει σε μία βάση. Τώρα πλέον το μόνο που κάνουμε, για να διορθώσουμε και το προηγούμενο πρόβλημα που είχαμε, το μόνο που κάνουμε είναι να κάνουμε publish στο event store αυτό το event, τίποτα άλλο. Okay. Οπότε το product catalog μόλις του λέμε κάνει create product, τσεκάρει ό,τι είναι να τσεκάρει και κάνει publish σε ένα product created event, το οποίο σώζεται στο array. Στη συνέχεια το product catalog το ίδιο θα ρωτήσει το event store, θα πει αυτοί ξεκινάνε ότι έχουν μείνει και οι δύο στο 0 offset. Okay. Οπότε θα ρωτήσει το event store, φέρε μου το επόμενο που έχεις ή τα πόσα έχεις. Okay. Εδώ συνήθως κάνουμε polling, ας πούμε. Okay. Οπότε ρωτάει φέρε μου μέχρι που έχεις, το event store του λέει ή φέρε μου τα επόμενα 20 που έχεις. Οπότε το event store του δίνει το create. Okay. Και αυτός κρατάει στη βάση του, δηλαδή σε δεύτερο χρόνο, φτιάχνει τη βάση του με βάση αυτό το event. Οπότε θα πάει και θα βάλει στη βάση του το product 1 με τα properties που είχε. Okay, αντίστοιχα το pricing, οπότε εδώ αλλάζει και το offset μόλις το σώσει στη βάση. Και λέει εγώ τώρα έχω διαβάσει μέχρι το πρώτο. Ας πούμε ότι ξεκινάει από 1 το offset. Ωραία, οπότε θα πει ότι έχω διαβάσει και το πρώτο. Το pricing σε κάποια φάση θα ρωτήσει το event store αν του δώσει τα επόμενα 10 παράδειγμα. Θα πάρει το create, θα πάει στη βάση του και θα κρατήσει ότι έχω διαθέσιμο και το product 1. Αν κάποιος θέλει να του βάλει την τιμή. Okay. Και θα έρθει και θα μπει στο 1 offset. Okay. Στη συνέχεια μετά κάποιος θα πει κάνει update το pricing του προϊόντος 1. Αυτός θα δει ότι υπάρχει, θα κάνει publish ένα price change. Αυτό το price change θα το πάρει σε κάποια φάση στο product catalog, θα ρωτήσει το event store, δεν θα το κάνει τίποτα γιατί δεν τον ενδιαφέρει, αλλά θα μείνει στο offset 2. Αυτός θα ρωτήσει για τα επόμενα 10, θα πάρει το price change, θα σώσει στη βάση ότι το προϊόν 1 έχει τιμή 50 ευρώ. Okay. Και πάει έτσι. Λοιπόν... τώρα τελειώνουμε αυτό και κάνουμε διάλειμμα. Λοιπόν, οπότε τώρα τι έχουμε κερδίσει εδώ? Σώζουμε όλα τα events. Okay, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί αν το service, αν φτιάξουμε σε κάποια φάση ένα service C, okay, αν φτιάξουμε π.χ. ένα reporting service μετά από κάποιο διάστημα, μετά από ένα μήνα, φτιάχνουμε ένα reporting service. Το οποίο τι θέλουμε να μας κάνει? Θέλουμε να κάνουμε generate reports πόσες φορές αλλάζουν οι τιμές του προϊόντος. Χαζό παράδειγμα, αλλά okay. Αυτό το reporting service, ενώ σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση θα ξεκινούσε να βγάζει reports από τώρα και μετά, επειδή εμείς έχουμε κρατήσει όλα τα events, μπορεί να κάνει generate reports για πράγματα που έχουν ήδη συμβεί. Okay, οπότε επειδή τα data είναι ήδη εκεί, πόσες φορές άλλαξε η τιμή του προϊόντος και πότε, μπορεί να βγάλει reports για τον προηγούμενο χρόνο, παράδειγμα, πόσο συχνά άλλαξε η τιμή ενός προϊόντος. Okay, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, οπότε εμείς μπορούμε να φτιάξουμε καινούργια services που να εκμεταλλεύονται αυτά τα events και να μας λένε πράγματα για το σύστημά μας, για το πώς το χρησιμοποιούν οι χρήστες μας, για το πώς δουλεύει, τι έχει γίνει και να τα εκμεταλλευτούμε σε δεύτερη φάση. Να μην το κάνουμε από την αρχή, να μην σχεδιάσουμε από την αρχή κάτι. Okay, γιατί είναι όλη η πληροφορία εκεί. Επίσης, ένα άλλο σημαντικό που κερδίζουμε είναι ότι μπορούμε να κάνουμε πιο εύκολα να δούμε προβλήματα που έχουν συμβεί σε production περιβάλλοντο.
Δηλαδή να πάμε στο production περιβάλλον, συμβαίνει κάτι πολύ μυστήριο, κατεβάζω όλο το event store στο development μηχάνημά μου, λέω στα services όσα χρειάζεται ότι ξεκινάνε από την αρχή και βλέπω τι έχει γίνει, με ποια σειρά έχει γίνει και τι προκάλεσε αυτό το bug. Okay. Επίσης εδώ πέρα τώρα καλό είναι τα services αυτά που γράφουν στη βάση μπορούν πλέον να μην χρησιμοποιούν εξωτερική βάση δεδομένων, αλλά μια embedded βάση που γράφει σε δίσκο. Γιατί ήδη όλα τα data μας έχουν γραφτεί στο event store και εμείς το snapshot εδώ πέρα μπορούμε να το κάνουμε generate κάνοντας reset το offset του service. Okay. Δηλαδή αν αλλάξει το εσωτερικό μας snapshot, ο τρόπος που κρατάμε το προϊόν παράδειγμα, δεν μας βολεύει πλέον το key value να κρατάμε το snapshot, μας βολεύει κάτι άλλο, μπορούμε να το σβήσουμε, να πούμε στο service Vita ξεκίνα από την αρχή και να μας φτιάξει το snapshot στην καινούργια βάση με βάση τα events που έπαιξε πριν. Okay. Και να καταλήξουμε να κάνουμε migrate στην ουσία χωρίς πολυκόπη. Οπότε τώρα στο σύστημά μας έχουμε διώξει το message broker, έχουμε βάλει το event store και όλες οι εξωτερικές βάσεις έχουν γίνει embedded key value stores. Okay. Οπότε εδώ πέρα σε κάθε request του χρήστη κάνουμε ένα network call. Αν αποτύχει το publish στο event store, λέμε στο χρήστη ότι δεν έγινε το request σου και τέλος. Αν πετύχει, όλα θα γίνουν eventually σωστά. Okay. Και το state μας θα ανανεωθεί, ακόμα και το product catalog να πέσει μετά που κάνει publish το event. Μόλις σηκωθεί θα διαβάσει από το offset που είχε μείνει, θα φτιάξει το snapshot και θα συνεχίσει κανονικά. Να δούμε τώρα λίγο έτσι ένα interaction και να κλείσουμε το πρώτο μέρος. Λοιπόν, οπότε κάνουμε ένα HTTP request στο API Gateway. Το API Gateway κάνει validate το token ας πούμε, που χρησιμοποιούμε. Συνήθως για να κάνουμε authenticate χρησιμοποιούμε κάποιο token που μας βγάζει ο authentication server. Οπότε κάνει validate το token το API Gateway. Κάνει route στο microservice αντίστοιχα. Αν χτυπήσουμε ας πούμε, το /API/pricing μας πηγαίνει στο pricing microservice. Το microservice φορτώνει το snapshot εφόσον χρειάζεται για να κάνει κάποια checks από την embedded βάση του, οπότε δεν πάει σε δίκτυο για να φορτώσει data, τα φορτώνει από το δίσκο. Κάνει publish το event, εδώ έχουμε το ένα network call, στέλνει το response στο χρήστη, οπότε εμείς έχουμε απαντήσει το χρήστη εδώ πάρα πολύ γρήγορα. Okay. Και μετά θα πάρει το καινούριο event, το pricing microservice, θα κάνει update το snapshot, παράλληλα θα πάρει και αυτό το event, το query microservice και θα κάνει update τη search βάση του. Οπότε εδώ έχουμε και έναν υψηλό παραλληλισμό μεταξύ διάφορων διεργασιών. Λοιπόν, οπότε έχουμε history με το event sourcing. Okay, ξέρουμε τι έχει γίνει από πάντα θεωρητικά. Okay, πότε έχει γίνει, από ποιον έχει γίνει. Μπορούμε στα events να κρατάμε και ένα user ID, ποιος το έκανε αν χρειάζεται. Έχουμε πολύ καλύτερο performance γιατί πλέον κάνουμε ένα network call ανά user request. Έχουμε καλύτερο failure handling γιατί λύσαμε το πρόβλημα που είχαμε πριν που θέλαμε να κάνουμε distributed transaction ή two-phase commits ή οτιδήποτε. Okay. Απλά τώρα σε κάποια συστήματα το να κρατάμε όλα αυτά τα events μπορεί να πιάσει αρκετό χώρο. Και δηλαδή αν έχουμε 1 εκατομμύριο events το μήνα, σημαίνει ότι σε ένα χρόνο κρατάμε 10 εκατομμύρια events, τα οποία δεν είναι πάρα πολλά, αλλά άμα έχουμε 1 δισεκατομμύριο events το μήνα, είναι αρκετά για ένα χρόνο. Σε κάποια συστήματα μπορεί να μην θέλουμε να τα κρατήσουμε, να μην μας συμφέρει. Okay. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, μία λύση είναι όλα τα services. Ας πούμε ότι θέλουμε εμείς να κρατάμε μέχρι και 6 μήνες πίσω, αν δεν θέλουμε να κρατάμε πάρα πολλά ιστορικά data, events, okay, και πούμε ότι για το σύστημά μας οι 6 μήνες είναι αρκετοί να κρατάμε 6 μήνες και πίσω, μπορούν σε κάποια φάση όλα τα services να πετάξουν ένα snapshot event με το snapshot που έχουν εκείνη τη στιγμή στη snapshot βάση τους. Okay, οπότε να σβήσουμε τα events από εκεί και πίσω και να μείνουμε μετά με αυτά τα snapshot events. Και φυσικά μπορεί να είναι αρκετά δύσκολο όλο αυτό να το υλοποιήσουμε. Αυτό είναι το βασικότερο μειονέκτημα, ότι θα θέλει αρκετό χρόνο στην υλοποίηση. Εδώ θα κλείσουμε το πρώτο κομμάτι, να κάνουμε ένα διάλειμμα και θα συνεχίσουμε μετά με πιο πρακτικά πράγματα.